Καλησπέρα σας. Στο επίκεντρο σήμερα είναι ένας αυτοδιοικητικός με μακρά πορεία στο χώρο. Κοινοτάρχης Μεγαλοχωρίου, Δήμαρχος Πλωμαρίου για δύο θητείες, επικεφαλής Δημοτικής Παράταξης στο Δημοτικό Συμβούλιο Μυτιλήνης και σήμερα υποψήφιος βουλευτής με το ΠΑΣΟΚ. Μαζί μας σήμερα ο Μιχάλης Μαμάκος. Καλησπέρα σας κύριε Μαμάκο. Χαιρόμαστε πολύ που σας έχουμε μαζί μας σήμερα. Καλησπέρα κύριε Κιακομία. Σας ευχαριστώ από καρδιάς για τη φιλοξενία στην τηλεόρασή σας και να μπορέσουμε να περάσουμε κάποια μηνύματα κάποιες στους τηλεθεατές σας. Έχουμε πολλά να πούμε. Είστε πάρα πολλά χρόνια στο χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Έχετε περάσει από θέση Προέδρου Κοινότητας, ξεκινήσατε, ήσασταν πρόεδρος του Μεγαλοχωρίου, ήσασταν δήμαρχος Πλωμαρίου, πολλά χρόνια δημοτικός σύμβουλος στη Μυτιλήνη και τώρα για πρώτη φορά υποψήφιος βουλευτής. Έτσι ακριβώς. Έχω μια από το 1995 που ασχολούμαι ενεργά με την αυτοδιοίκηση, σε ενεργή πάντα θέση και ως πρόεδρος και ως δήμαρχος με τα δύο τετραετίες στο Πλωμάρι. Υπηρέτησα και τον δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης, στην ομαρχιακή αυτοδιοίκηση δηλαδή, και τώρα ως αξιωματική αντιπολίτευση του Δήμου Μυτιλήνης. Όλα αυτά τα χρόνια γνωρίζετε πολύ καλά ότι έχω ζυμωθεί με την κοινωνία, με τα προβλήματά τους σε καθημερινή βάση. Προσπαθώ σε όλα αυτά τα χρόνια και προσπαθώ να είμαι κοντά τους και να επιλύω τα προβλήματα από την όποια θέση ευθύνης είχα. Και βέβαια θεωρώ ότι βρισκόμενο σε μία φάση τόσο προσωπικής αλλά και πολιτικής ωριμότητας, θεωρώ ότι μπορώ να προσφέρω από αυτή τη θέση, από το εάν επιλεγώ από το Κοινοβούλιο, να δώσω όλες τις δυνάμεις για αυτόν τον τόπο, για τα νησιά μας και ειδικά για τη Λέσβο, η οποία τα τελευταία χρόνια έχει πληγεί από πολλά. Έχουν περάσει πολλές κρίσεις. Πρώτα την οικονομική, η οποία παραμένει μέχρι σήμερα. Μετά είχαμε το μεταναστευτικό προσφυγικό. Είχαμε μετά την οικονομική κρίση. Καταλαβαίνετε, όλα αυτά τα χρόνια περάσαν πολύ δύσκολα. Και πρέπει βέβαια να κοιτάξουμε αισιοδοξία την επόμενη μέρα, η οποία πρέπει να είναι μια ημέρα ανάπτυξης για τον τόπο μας, η οποία μιλάμε πολλά χρόνια αλλά δεν τη βλέπουμε. Και βέβαια για να γίνει ανάπτυξη χρειάζεται να υπάρχουν συνεννόηση, να υπάρχει όχι αρνητισμός και να υπάρχει μια βοήθεια από όλους για αυτόν τον τόπο. Μάλιστα. Έχει περάσει, μιλώντας για κρίση, έχει περάσει και το ΠΑΣΟΚ πολλές κρίσεις και σε αυτή τη φάση βρίσκεται, θα λέγαμε, σε μια, όσον αφορά τη Λέσβο, μπορεί να διεκδικήσει, όπως πολλοί κουβεντιάζουν, πολλοί αναλυτές βλέπουν, πολλοί συζητάνε, ότι μπορεί να διεκδικήσει μια έδρα στη Λέσβο. Και αυτό που το ξεχωριστώ τώρα είναι ότι όλοι οι υποψήφοι είσαστε νέα πρόσωπα. Δεν είναι δηλαδή κάποιος εν ενεργεία βουλευτής μέσα στο ψηφοδέλτιο για να πείσει ότι υπάρχει κάποιο προβάδισμα. Δηλαδή, εν δυνάμει, διεκδικείται όλη αυτή την έδρα που... Ακριβώς. Ήταν ένα έλλειμμα του χώρου μας όλα αυτά τα τελευταία χρόνια. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για τη μεγάλη τιμή που με έκανε ο χώρος μου να με ορίσει να είμαι υποψήφιος βουλευτής για πρώτη φορά στο νομό Λέσβο. Βέβαια η προσπάθειά μου και η προσπάθειά όλων μας είναι να μπορέσουμε πάλι να πάρουμε την έδρα στο νομό μας. Γιατί καταλαβαίνετε, με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε άμεση επαφή τα νησιά μας με την Βουλή. Απευθείας θα μπορούμε να μεταφέρουμε τα προβλήματά μας ή να διεκδικούμε απευθείας μέσα από το Κοινοβούλιο. Τιμώ όλους τους συναδέλφους, ο καθένας έχει την προσωπικότητά του. Θα δώσουμε έναν κοινό αγώνα όλοι μαζί και νομίζω ότι στο τέλος θα το καταφέρουμε. Δηλαδή, θα ξαναπάρουμε την έδρα στο νομό μας για να μπορούμε να είμαστε πιο κοντά και στον πολίτη, σαν κόμμα, αλλά και να μπορούμε να διεκδικούμε και να απαιτούμε όπου χρειάζεται και όταν χρειάζεται θέματα τα οποία αφορούν τον τόπο μας. Με τη Βάσο Χοχλάκα είστε μαζί στο ψηφοδέλτιο, είστε υποψήφοι και οι δύο βουλευτές του ΠΑΣΟΚ. Ήσασταν μαζί και στο δημοτικό ψηφοδέλτιο. Σας είχε στηρίξει στην υποψηφιότητά σας τις προηγούμενες εκλογές. Εκεί είχατε έρθει σε μια ρήξη τότε. Αυτό έχει ξεπεραστεί πλέον?
Βεβαίως, ό,τι αφορά την αυτοδιοίκηση, μπορεί να υπάρχουν κάποιες διαφοροποιήσεις, αλλά ο κοινός αγώνας για τον κοινό χώρο που είμαστε νομίζω ότι μας ενώνει, δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε. Οπότε μαζί όλοι θα δώσουμε αυτό το κοινό αγώνα. Mm-hmm. Τώρα θέλω να πάμε να συζητήσουμε τα δημοτικά. Να έρθουμε στο θέμα της συνεργασίας με τη Δημοτική Αρχή και το βάρος της απόφασης που πήρατε εσείς να στηρίξετε την πρόταση δημιουργίας μιας νέας δομής. Δεν ήταν μια εύκολη απόφαση και δεχτήκατε και πολύ κριτική γι' αυτό. Μάλιστα. Καταρχήν, όπως προείπα, ότι η πολύχρονη με εμπειρία στην αυτοδιοίκηση με δίδαξε ότι πολλά πράγματα και πολλά έργα έχουν χαθεί επειδή ο ένας χτίζει και ο άλλος γκρεμίζει. Να μην πιστωθεί ο ένας στο έργο, τον γκρεμίζει ο άλλος. Έχω πάμπολα παραδείγματα, έχουν χάθει εκατοντάδες έργα στην αυτοδιοίκηση γιατί ο ένας πολεμούσε τον άλλον. Νομίζω ότι αυτή την πολυτέλεια πλέον δεν πρέπει να την έχουμε. Πρέπει όλοι την επόμενη μέρα των εκλογών να είμαστε μια γροθιά. Και λέω μια γροθιά ότι στην κοινή προσπάθεια όλων μας, προεκλογικά όλοι, τι μιλάμε, ανάπτυξη, να βοηθήσουμε τον τόπο. Αυτό πρέπει να το κάνουμε πράξη. Βέβαια, έχοντας τη δική μας πολιτική ταυτότητα και όχι μόνο και το δικό μας πρόγραμμα. Τώρα, όσον αφορά τον Κλεισθένη, γνωρίζετε πολύ καλά ότι το νέο εκλογικό σύστημα απαιτούσε ναι, σε τοπικό επίπεδο κάποιες συνεργασίες, αλλά πάντοτε να γίνονται πάνω στο τραπέζι. Εμείς το κάναμε και δημόσια και πάνω στο τραπέζι και βεβαίως με κάποιες πολιτικές θέσεις που έχουμε, τις οποίες έπρεπε να μπουν στο τραπέζι. Αυτό κάναμε. Και νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο βοηθήσαμε σε αυτόν τον τρόπο να γίνει κάτι καλύτερο. Και νομίζω ότι έχουμε δώσει δείγματα γραφής, γιατί η παράταξη μας στον τομέα που πήρε όσον αφορά την Δημοτική Αρχή, παράδειγμα την πολεοδομία. Θα έχει, έρθουμε σε αυτό, έχει, ναι. Έχει αλλάξει άρδη και έχουν επιληθεί εκατοντάδες προβλήματα τα οποία ήταν χρόνια. Θα ήθελα να μείνουμε όμως πρώτα στο θέμα του μεταναστευτικού, ναι. Σε αυτή την πολύ δύσκολη απόφαση και συγκυρία για το νησί, όπου θα προτιμούσαν πολύ να μην αναμειχθούν. Τα λέω καλά? Μάλιστα. Όταν παίρνεις την απόφαση, κυρία Γιακουμή, να υπηρετήσεις αυτόν τον τόπο, πρέπει πάνω απ' όλα να δεις το συμφέρον του τόπου, όχι το δικό σου πολιτικό μέλλον ή συμφέρον. Θα δεις το μέλλον του τόπου που ζεις εδώ, εσύ, τα παιδιά σου και που θέλεις να ζήσουν τα παιδιά σου. Όπως και εγώ, τα παιδιά μου όλα τα κράτησα, μην είχε και με εδώ, για να μείνω στον τόπο και όπως είναι ολονών των γονιών, ότι τα παιδιά τους θα θέλουν κοντά τους, δίπλα τους. Και βέβαια με μια αξιοπρεπή δουλειά και οποιαδήποτε εργασία. Όταν λοιπόν το 19 το νησί μας παγκόσμια είχε γίνει, δεν υπήρχε ό,τι χειρότερο να ακούμε κάθε μέρα, με τους 25 πλάς χιλιάδες μετανάστες πρόσφυγες μέσα στη Μυτιλήνη, διάσπαρτες από το Πίκπα, τη Χρυσομαλούσα, τους δρόμους της Μυτιλήνης, το νοσοκομείο μας, τα πάντα, έπρεπε κάποια στιγμή να δοθεί κάποια λύση. Και ποια ήταν αυτή η λύση? Μετά την καταστροφική φωτιά στη Μόρια, η επιτακτική ανάγκη ποια ήτανε? Να κλείσουν όλες οι δομές και να γίνει μία μικρή, κλειστή, ελεγχόμενη δομή εκτός πόλης, εκτός κατοικημένης περιοχής και επιχειρηματικής δραστηριότητας, ούτως ώστε να μπορέσουμε και αυτή να ζούσε αξιοπρέπειες συνθήκες. Είχαμε δει τότε, αν θυμάστε, λάσπες, χιόνια και σε αξιοπρέπειες συνθήκες για όσο χρόνο μείνουνε, παραμόνη η ταυτοποίηση και το πού θα πάει ο καθένας μετά. Και κατά δεύτερο λόγο, εμείς να πάμε στην κοινωνικότητά μας. Είχαμε βέβαια και τον Καρατεπέ που είχε ανοίξει μέσα στην πόλη. Ήταν ένα θέμα αυτό. Θα πάμε και σε αυτό. Θα σας θυμίσω ότι όλα αυτά τα χρόνια το νησί μας, ειδικά το νησί μας, καταστράφηκε. Ο τουρισμός ακυρώσαν τα πάντα. Καταλάβατε, όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν έτοιμοι στη χρεοκοπία, καταλαβαίνετε τι τραβήξε. Έπρεπε λοιπόν κάποιοι να πάρουν την ευθύνη που τους αναλογούσε. Εμείς λοιπόν, πρώτοι, 10 Σεπτεμβρίου του 20, βγήκαμε ως παράταξη και είπαμε αυτές τις αλήθειες. Στην αρχή δεχτήκαμε κριτική, όμως είχαμε το θάρρος. Είχε γίνει μια συνάντηση με τον Περιφερειάρχη τότε και εσείς βγάλατε μια ανοιχτή μια επιστολή όπου αναφέρατε ότι η θέση μας είναι αυτή. Ο στόχος της παράταξής μας είναι αυτός. Και με την προϋπόθεση πια να κλείσουν όλες οι άλλες δομές, το ΠΙΚΠΑ, ο Δημοτικός Καρατεπές, η Χρυσομαλούσα, όλες οι διάσπαρτες, αλλά και εννοείται το Μαυροβούνιο Καρατεπές, αυτός που δημιουργήθηκε μια ανοιχτή.
Mm-hmm. Και το οποίο δεν μίλησε και κανένας. Το οποίο είναι και δυναμικό της 8.500 περίπου ατόμων. 10.000. 8.500-10.000. Δεν μίλησε κανένας. Εμείς θέλουμε να υπάρχει μία κανονικότητα και σε εμάς και σε αυτούς που για όσο χρόνο μένουν εδώ. Mm-hmm. Και αυτό βέβαια έγινε σε συνεννόηση και με το χώρο μου, με το κόμμα μου και με την τότε Νομαρχιακή Επιτροπή του χώρου μου. Δηλαδή είχαμε κοινή γραμμή και βέβαια απέτησή μας μέχρι 3.000. διαμένοντες. Αυτή ήταν. Τώρα το πού θα γίνει, πώς θα γίνει, αφορούσε τεχνοκράτες, υπουργεία και οτιδήποτε. Εμείς θέλαμε να έχουμε την κανονικότητά μας. Από εκεί και μετά γίνανε όλα αυτά που γίνανε μέχρι τώρα και προχωράει. Η δομή όμως είναι για 5.000 άτομα και αυτή είναι η διαφωνία που ακούγεται όσο αφορά το μέγεθος της δομής, την δυναμικότητά της, ότι είναι αρκετά μεγάλη, μια μικρή πόλη θα λέγαμε. Το ένα είναι αυτό και το δεύτερο είναι οι περιβαλλοντικοί όροι, οι οποίοι μάλιστα καταψηφίστηκαν από το Συμβούλιο πρόσφατα. Όταν ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο, εμείς το καταψηφίσαμε γιατί ήμασταν απόλυτοι στον αριθμό των δεμένων. Δηλαδή, σε μια περίοδο που θα έχουμε αφίξεις πολλές, λέμε το ανάτο να πάει σε αυτό. Και από εκεί και μετά να πηγαίνει ο καθένας, να γίνεται η ταυτοποίησή mm-hmm. του και το που θα πρέπει να πάει ο καθένας. Αλλά να ζούμε και αυτές τις συνθήκες όπως πρέπει να ζούνε. Και εμείς να είμαστε σε μια κανονικότητα και το νησί μας να αποκτήσει πάλι την ταυτότητά του. Να πάει να πάρει το δρόμο του, το σωστό δρόμο της ανάπτυξης. Σίγουρα πρέπει να. Όλοι συμφωνούν πλέον. Μόνο το ΚΚΕ έχει σταθερή θέση κατά της δομής, αλλά γενικά υπάρχει μια. Όλος ο κόσμος θεωρεί ότι πρέπει να υπάρχει μια δομή, δεδομένου ότι έχουμε ροές, δεν το συζητάμε. Αυτά τα δύο ζητήματα όμως. Το ένα που έχει να κάνει με τη δυναμικότητα και το δεύτερο με τους περιβαλλοντικούς όρους. Είναι θέματα τα οποία, όπως λέτε κι εσείς, εκφράζεται διαφωνία. Αυτή τη στιγμή όμως έχουμε μια δομή που είναι έτοιμη να λειτουργήσει. Αυτό αφορά αυτούς που επιλέξαν το μέρος, αυτοί που επιλέξανε να γίνει η δομή και εμείς θα σας πω για ακόμη μια φορά ότι δεν κρυφτήκαν πίσω από το δάχτυλό μας. Σήμερα όλοι λένε ναι, ότι χρειάζεται μια δομή μικρή, όλοι. Τότε αυτοί που φωνάζαν και καμία, σήμερα όμως έρχονται. Εμείς δεν πάμε να χτίσουμε πολιτικές καριέρες πάνω στο μεταναστευτικό. Εμείς θέλαμε να δώσουμε λύση. Δεσμευτήκαμε προεκλογικά και αυτό πράξαμε. Με όποια ευθύνη μας αναλογώς την πήραμε. Όμως σήμερα όλοι αυτό δεν λένε. Ναι. Δεν κρύβεσαι όμως πίσω από το δάχτυλό σου. Βέβαια, δεν το συζητάμε ότι η τοπική φορείς, η αυτοδιοίκηση βρέθηκε μπροστά σε μια πολύ δύσκολη. Να σας διακόψω, την ίδια απόφαση που αυτό που επικαλεστήκαμε εμείς ως παράταξη, η ίδια απόφαση πήρε και το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο. Μικρή κλειστή δομή εκτός αστικού ιστού και εκτός επιχειρηματικής δραστηριότητας. Είχατε αντιδράσεις μέσα από το χώρο σας, είχατε ανθρώπους που σας πλησίασαν και εξέφρασαν διαφωνία για το ότι. Για την θέση που επιλέχθηκε και για τη δομή, για τη δυναμικότητά της και όλα για αυτά. Για τη θέση δεν είπαμε εμείς ούτε επιλέξαμε. Εσείς είχατε δεύτερες σκέψεις. Σας είπα ότι είχαμε έρθει σε επαφή με τον υπεύθυνο του κόμματός μας, του χώρου μας, για το θέμα αυτό και από κοινού βγάλαμε και μια ανακοίνωση. Δηλαδή έγινε σε πλήρη συνεργασία. Mm-hmm. Μάλιστα. Και συγκεκριμένα με τον κύριο Χρονόπουλο. Η δομή γίνει, θα είναι 5.000 ατόμων. Αυτή είναι εμείς, η απόφαση. Αυτός είναι ο σχεδιασμός. Εμείς απαιτήσαμε και απαιτούμε να μην είναι 5.000, μέχρι 3.000 και μέχρι εκεί να πάει. Και αυτό ήταν η αρχική μας και ήταν κόκκινη γραμμή για μας. Όπως κόκκινη γραμμή ήταν να κλείσουν όλες οι δομές. Αυτές είναι οι κόκκινες γραμμές και βέβαια να υπάρξει η φύλαξη των θαλασσίων συνόρων μας που ευτυχώς το λιμενικό σώμα και όλοι οι εμπλεκόμενοι πραγματικά κάνουν φοβερή δουλειά. Τους ευχαριστούμε και να συνεχίσουμε αυτό το ζήλο να φυλάξουν τα θαλάσσια σύνορα μας, τα οποία κάποτε κάποιοι τα είπαν ανοιχτά σύνορα. Δεν υπάρχουν σύνορα. Με όλα τα επακόλουθα που είχαμε μετά. Mm-hmm. Να πάμε τώρα στην συνεργασία με την Δημοτική Αρχή και την ανάληψη της Αντιδημαρχίας Δόμησης. Το αναφέρατε και εσείς πριν, ναι. Ήθελα να αναφερθούμε σε αυτό, γιατί πράγματι ο κύριος Βατός έχει κάνει σπουδαίο έργο και τα αναγνωρίζουν όλοι στην Υπηρεσία Δόμησης, παραλαμβάνοντας σε μια κατάσταση τραγική θα λέγαμε. Κύριε Γιακουμή, καταρχήν σας είπα ότι εμείς είμαστε για να χτίσουμε, όχι να γκρεμίσουμε. Και όπως είπα πολλές φορές και στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι δεν μας απασχολεί το ποιος θα κόβει κορδέλες ή ποιος θα εγγενιέζει ένα έργο, γιατί το έργο μένει στον τόπο. Εμείς είμαστε σήμερα εδώ, αύριο δεν θα είμαστε. Οποιοδήποτε είναι, είμαστε με ημερομηνία λήξεως. Άρα λοιπόν δεν έχουμε το δικαίωμα να μην βοηθήσουμε αυτόν τον τόπο. Οι εκλογές τελειώσανε. Το να κάνεις στήρα αντιπολίτευση για την αντιπολίτευση, μόνο κακό κάνεις στον τόπο, αλλά νομίζω και στον ίδιο τον οποίο προσπαθεί να την κάνει.
Εμείς λοιπόν, στον τομέα, όπως είπαμε, γιατί σε αυτόν εδώ το χώρο μίλησαν πάτε τότε για τη συνεργασία, έγινε με πολιτικούς όρους, δεν ζητάμε καρέκλες, έχουμε από, και στα γραφεία μας και δουλειά έχουμε. Απλώς να πάρουμε έναν τομέα και να μπορέσουμε να τον τρέξουμε. Και νομίζω ότι το είδε όλος ο λεσβιακός λαός αυτή τη διαφορά που είχαμε, έστω σε αυτό το τομέα που πήρε η παράταξή μας και η οποία επέλυσε εκατοντάδες προβλήματα ανθρώπου που ήταν εγκλωβισμένοι για το σπίτι τους ή την περιοχή τους, και βέβαια με το γεγονός το τελευταίο που έγινε και η πολεοδόμηση βαριάς ακροτηρίου. 25 χρόνων που ήταν εγκλωβισμένοι οι άνθρωποι και σήμερα μπορούν να αξιοποιήσουν την περιοχή τους. Και ένα μεγαλύτερο αναπτυξιακό έργο που έρχεται, το μεγαλύτερο για, για όλη την Ελλάδα, βασικά για το νησί μας και για το Δήμο μας, είναι τα τοπικά πολεοδομικά σχέδια. Να ξέρει ο καθένας η κάθε περιοχή που θα οικοδομήσει, τι θα οικοδομήσει, και μια που μιλάμε για ένα νησί ανερχόμενο, ειδικά όπως είναι το Πλωμάρι, ανερχόμενο τουριστικά, να ξέρει πού θα μπορεί να έρθει ο άλλος να επενδύσει, να χτίσει ή το ξενοδοχείο του ή να κάνει ο ξένος την επένδυσή του. Είναι ό,τι μεγαλύτερο αναπτυξιακό έργο αυτή τη στιγμή που μπορεί να γίνει στον τόπο μας. Τα τοπικά, τα οποία είναι βέβαια σε φάση τώρα διαβούλευσης στην κάθε περιοχή για να επιλεγούν τα σημεία τα οποία θα πρέπει να γίνει όλος αυτός ο σχεδιασμός. Ήταν και ο άνθρωπος ο οποίος γνώριζε, ήταν στην κατάλληλη θέση ο κ. Βατός και ήρθε σε μια στιγμή που είχε τεράστια προβλήματα η υπηρεσία για να βοηθήσει και να συμβάλλει με τις γνώσεις του. Αυτό είναι κάτι το οποίο το συναντάμε πάρα πολύ και πάρα πολλοί σε αυτό το τραπέζι έχουν σχολιάσει αυτό, ότι στην τοπική αυτοδιοίκηση οι επικεφαλείς συνεργάζονται με ανθρώπους οι οποίοι θα τους φέρουν ψήφους, όμως την επόμενη μέρα δεν έχουν ανθρώπους να διοικήσουν, δεν έχουν ανθρώπους σε θέση ευθύνης για να μπορούν να αποδώσουν. Αυτό δεν είναι ένα θέμα που πρέπει επιτέλους να αλλάξει? Δηλαδή, το είδαμε και στο πιο απλό, στην τραγωδία στα Τέμπη, έτσι. Όταν έχεις έναν υπουργό ο οποίος δεν είναι γνώστης και δεν έχει πλησιάσει το θέμα να δει πώς λειτουργούν οι σιδηρόδρομοι, τι χρειάζονται, φτάσαμε σε μια τραγωδία διότι υπήρχαν τεράστιες ελλείψεις. Πώς όμως θα σταματήσει αυτό το πράγμα, πώς θα μπορέσουμε να πάμε μπροστά, αν δεν έχουμε δίπλα μας ανθρώπους οι οποίοι να μπορούν να αποδώσουν στον τομέα που θα αναλάβουν? Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας, και μια που αναφέρετε το γεγονός, πραγματικά εγώ αλλά όπως και όλη η Ελλάδα είμαστε συγκλονισμένοι για αυτό το τραγικό συμβάν, αυτό το βίο θάνατο όλων των ανθρώπων, των νέων παιδιών. Και βέβαια είμαι αλληλέγγυος σήμερα στο πανελλαδικό συλλαλητήριο που γίνεται σε όλη την Ελλάδα για όλους αυτούς οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους. Θεωρώ ότι το πολιτικό σύστημα κάποια στιγμή πρέπει να αλλάξει. Δεν πρέπει να γίνονται τέτοια τραγικά γεγονότα, να θρυνούμε θύματα και ανθρώπους και νέους ανθρώπους για να προσπαθεί να φτιάξει το πολιτικό σύστημα. Κάποια στιγμή πρέπει να γίνει πριν προτού θρυνήσουμε θύματα. Δυστυχώς το πολιτικό σύστημα φταίει για πολλά πράγματα και τα οποία μας οδηγήσαν έστω και σε αυτή την τραγωδία. Δηλαδή, αυτό που έλεγα πριν είναι ότι χρειάζεται σε κάθε τομέα να τοποθετείται ένας άνθρωπος ο οποίος να μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά. Και ξεκινήσαμε να συζητάμε για την πολεοδομία και γι' αυτό αναφέρθηκα σε αυτό, διότι η πολεοδομία είχε έναν άνθρωπο πριν, να μην σχολιάσουμε προκατόχους, αλλά ο οποίος δεν κατήχε το αντικείμενο, έτσι. Και είχαμε φτάσει σε ένα σημείο, οι φάκελοι να βρίσκονται στιβαγμένοι μέσα σε τουαλέτες. Τα γνωρίζετε πώς ξεκίνησε? Τα γνωρίζουμε. Ντρεπόμασταν ως δημοτικοί σύμβουλοι για την κατάσταση αυτή. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση, αλλά αυτό το κρίνει ο ίδιος ο κόσμος, ο ίδιος ο λαός. Και βέβαια, ανάλογα η κάθε δημοτική αρχή, θεωρώ, ανάλογα με τους ανθρώπους που έχει, τοποθετεί και στις κατάλληλες θέσεις. Αν δεν υπάρχει, όπως παράδειγμα, η δημοτική αρχή του κυρίου Κίτρη δεν είχε μηχανικό. Να μπορεί να συνεννοεί και να είναι δηλαδή γνώστης των πραγμάτων. Είχαμε εμείς όμως σε αυτό το τομέα, δώσαμε όλο μας τον νέο μας, όχι για να στηρίξουμε μια δημοτική αρχή, για να στηρίξουμε τον τόπο. Ακριβώς. Και το χαίρομαι όταν μιλώ με μηχανικούς οι οποίοι βρίσκουν λύση άμεση και ο κόσμος θεωρώ ότι είναι ευχαριστημένος και δεν είναι εγκλωβισμένος πλέον σε πράγματα τα οποία είναι αυτονόητα. Εσείς πώς αξιολογείτε την πορεία της Δημοτικής Αρχής συνολικά, με βάση την εικόνα που και όσα ακούτε κι εσείς από τον κόσμο που σας πλησιάζει? Κοιτάξτε, δεν μπορώ να πω ότι είμαι ευχαριστημένος. Μπορούσαν να γίνουν πάρα πολύ περισσότερα, να τρέξουν με πιο γρήγορους ρυθμούς, καθότι τρέχουν προγράμματα, υπήρχαν έτοιμα μελέτες και έργα, αλλά βέβαια υπάρχει ένα μειονέκτημα. Το μειονέκτημα ήταν
έσπασε ξαφνικά ο Δήμος στα δύο. Υπήρχε όντως υποστελέχωση και είχαμε να κάνουμε με την υγειονομική κρίση. Mm-hmm. Καταλαβαίνετε ότι όλα φύγαν πίσω. Τα έργα φύγαν πίσω, δεν μπορούσαν να λειτουργήσουν, οι υπηρεσίες δεν μπορούσαν να λειτουργήσουν. Ήταν και ένα μέσα στα αρνητικά. Όχι, βέβαια ότι δεν μπορούσαν να προσφέρουν παραπάνω. Ναι, μπορούσαν. Ήθελε παραπάνω δουλειά. Αυτό είναι ότι ακούγονται, υπάρχουν. Βεβαίως. Βεβαίως. Ήθελε και θέλει παραπάνω δουλειά. Θέλει πολλές ατέλειωτες ώρες από αυτούς που έχουν τα πόστα, αυτούς που κρατάνε. Θέλει ατέλειωτες ώρες. Θέλει ατέλειωτες ώρες δουλειάς, οργάνωσης και ελέγχου. Θα βάλουμε μία νοτελεία τώρα, να κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε για να συζητήσουμε, να πάμε και στο θέμα του πλωμαρίου και τα θέματα της κεντρικής πολιτικής κοινής, και θα είμαστε και πάλι μαζί σας.